Αγίου, ιεράρχου βασιλείου, του χρόνου μας αρχικαλεί, και ο Χριστός μας προσκαλεί. Την κακία να αρνηθόμεν, μαρετάς να στολιστόμεν. Να ζώμεν βιοτέλειο κατά το Ευαγγέλιο, με αγάπη και ειρήνη και με τη δικαιοσύνη. Χρόνια πολλά και ευτυχή, με καθαρά και αγνή ψυχή, με χαρά και με υγεία και με θεία ευλογία. Και εις έτη πολλά. Καλή χρονιά να έχουμε.